Μας κάνετε ένα σχόλιο για το σημερινό παιχνίδι που χρησιμοποιήσατε 9 αλλαγές σε σχέση με τον Κουπάς και αν σας αφήσαν κανοποιημένους κανοποιημένο κάτι παίκτες που ήταν λίγο χρόνο. Βασικά, κάναμε αρκετές αλλαγές σε σχέση με το παιχνίδι το περασμένο, αλλά οι παίκτες που χρησιμοποιήθηκαν έχουν αρκετή συμμετοχή και στο Champions League. Οπότε ήθελα πραγματικά όχι να τους δώσω την ευκαιρία να παίξουν, αλλά πραγματικά να μπουν να παίξουν, γιατί ήταν ένα πολύ σοβαρό παιχνίδι για μας και αυτό είναι γενικά που με ικανοποίησε όχι για το σκορ, αλλά για τη σοβαρότητα που αντιμετωπίσαμε το παιχνίδι στη μεγαλύτερη του διάρκεια. Κόψη να υποθέσω ότι πιο πολύ ικανοποιηθήκατε από το δεύτερο μέρος που ο Ολυμπιακός μπόρεσε και έβαλε και τα γκολ, έτσι δεν είναι? Όχι, εγώ είδα και πράγματα στο πρώτο μέρος που μου άρεσαν αρκετά, αλλά είχαμε και πράγματα τα οποία θέλουμε βελτίωση. Συστέλιγες ενδεχομένως που είχε κάποια... Συστέλιγες παιχνιδιού των αντιπάλων. Αυτό που έχω να σημειώσω πάντως είναι ότι είχαμε ξαναπαίξει με τον Πλατανιά στο πρωτάθλημα, έτσι. Ότι είναι, πιστεύω, μια εντελώς διαφορετική ομάδα από τότε και δεν έχει περάσει πολύς χρόνος. Αν δούμε τα τελευταία παιχνίδια του Πλατανιά, τα είδαμε πολύ προσεκτικά πριν έρθουμε εδώ, δεν είναι ότι έχει αλλάξει μόνο στο σχηματισμό και στο σύστημα που χρησιμοποιεί, αλλά έχει αλλάξει πολύ και η αγωνιστική φιλοσοφία της ομάδας και ήταν πάρα πολύ δύσκολο το παιχνίδι. Φαινομενικά ίσως οι 6 βαθμοί του Πλατανιά να λένε άλλα πράγματα, αλλά πραγματικά νομίζω ο Ρόκα έχει κάνει πολύ καλή δουλειά το τελευταίο διάστημα και έχει αλλάξει πολύ ομάδα. Απλά δεν είχε την τύχη, πιστεύω, στα παιχνίδια με τον Ατρόμητο για παράδειγμα ή και με τον Πάο Καραμπουτά κάπως. Οπότε αυτό που με ικανοποιεί είναι ότι παίξαμε απέναντι σε μια ομάδα αρκετά καλή και δεν πρέπει κανέναν να τον νοιάζει μόνο η βαθμολογική θέση. Ο τρόπος που παίξαμε το τελευταίο διάστημα είναι αρκετά καλό. Είχατε πει ότι θέλετε ένα ρόστερ με 20 ποδοσφαιριστές ή τους τερματοφύλακες. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε αυτό το νούμερο. Αλλά επειδή ξεκινάει η μεταγραφική περίοδος από εδώ και πέρα, πόσες αλλαγές θα περιμένουμε, πόσοι θα φύγουν ακόμα, πόσοι θα έρθουν? Θα δούμε. Γεγονός είναι αυτό ότι δεν έχω πει συγκεκριμένο αριθμό, αλλά θέλω ένα μικρό και ευέλικτο ρόστερ. Νομίζω θα είναι σημαντικό για τη συνέχεια. Έχουμε 5 μήνες μπροστά μας περίπου μέχρι το τέλος πρωταθλήματος και νομίζω ότι πλέον ξέρουμε τι θέλουμε και πιστεύω και το τρόπο να το πει. Πόσο χρωστείτε μπορεί να περιμένουμε? Δεν θα ήθελα αυτή τη στιγμή να αναφερθώ σε αυτό το θέμα, αλλά θα ήθελα έτσι πραγματικά τελειώνοντας η χρονιά. Έχουμε, παρόλο που οι παίκτες από αύριο ξεκινάει η άδεια τους, εμείς έχουμε αρκετή δουλειά για να κάνουμε μια πολύ καλή αξιολόγηση του πρώτου γύρου και τι θέλουμε να κάνουμε στο δεύτερο γύρο. Με πρώτη φορά θα είδαμε σε μια νησιά να προσφύγει τέτοιο τόσο. Θα το ξαναβλέπουμε αυτό το... Όχι, βασικά δύο σπερφό έχω χρησιμοποιήσει άλλη μια φορά στο παιχνίδι για την Κέρκυρα. Δεν είναι το... Αυτό που είδατε πρώτη φορά ήταν το 3-5-2 κατά κάποιο τρόπο. Θα δούμε. Ήταν κάτι που μου έδωσε σήμερα την ευκαιρία, έτσι ήθελα να βάλω κάποια πράγματα. Θα δούμε. Πάντως η βασική μας δουλειά όλο αυτό το διάστημα ήταν σε άλλους. Και όπως έχω πει για να τελειώνω με αυτό το θέμα, γιατί ερωτώ με πάρα πολύ συχνά, δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία ο σχηματισμός όσο το στυλ παιχνιδιού που θέλεις να παίξεις. Ευχαριστώ. Καλές γιορτές. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.